Τι έχεις φέρει μέσα στην τσάντα σου? Αυτά είναι τα πράγματα που πρέπει να έχει κάθε γυναίκα στην τσάντα της. Ωραία. Αρχικά, ένα δεύτερο κινητό γιατί απλά η δουλειά μου. Αντιλιακό on the go, γιατί πάντα πρέπει να βάζει αντιλιακό. Plus κάηκα προχθές. Αποσπιτικό μίνι. Κλειδιά 1. Lip gloss εννοείται για να ανανεώσουμε το μακιγιάζ. Χαρτομάντιλα πάντα σε χρώμα μπέζ. Γιατί σε χρώμα μπέζ? Γιατί απλά μου αρέσει το χαρτο μπέζ. Κλειδιά 2 γιατί αλλάξαμε την κάτω πόρτα. Λοιπόν, πανμικράν γιατί έχουμε μικράνιες. Γιατί όχι το liquid highlighters. Περίμενα. Ένα λάδι σώματος που έχει glitter μέσα με γεύση, άρωμα, συγγνώμη, σοκολάτα, μάγκο. Περίμενα, έχω κι άλλο. Το πορτοφόλι. Ένα μπουκαλάκι με μαλακτικό για να μπορούμε να ψεκάζουμε, για να μυρίζουμε ωραία όσοι μας φυλάνε. Ένα dry shampoo πατής, γιατί πάντα πρέπει να είσαι dry shampoo. Γιατί κάνει και ζέστη. Ψέματα. Περίμενε και ένα μικρό τσιμπιδάκι. Όλα αυτά σε αυτή τη μικρή τσάντα. Ναι. Ευχαριστώ. Τέλεια.